Αυτό είναι χιόνι. Για να σε πάρω και σένα. Δεν έχεις παράπονο. Ωραία. Βλέπω να έρχονται οι Λουκατζίδες σήμερα. Αύριο θα πάρουμε την πουλντόζα. Και εγώ αυτό βλέπω και άρχισα να στεναχωριέμαι. Το οποίο λες και είμαστε στις Άλπεις τώρα, Ωραία τα δέντρα εδώ. Έχουμε φρακάρει στο χιόνι. Τι, σήμερα έχεις καμπάνα? Είπα κι εγώ. Τρελάθηκες από το κινητό. Μπαταρία είχαν πλήρω. Δεν έχεις φορτιστεί? Έχω σταμάτησει όλα. Έλα.